Η φύση αποτελεί μεγάλο δάσκαλο. Καθημερινά παίρνουμε μαθήματα υγείας, ομορφιάς και ευεξίας. Αυτή ήταν η έμπνευση των ιδρυτών της Apivita, της πρώτης εταιρείας φυσικών καλλιτικών στην Ελλάδα. Πλέον, η συμβίωση που μας μαθαίνει η φύση δημιούργησε το νέο έναυσμα για την καινούργια εταιρεία, την εταιρεία Συμβίωσης. Μια εταιρεία που οραματίζεται την αρμονική συνύπαρξη του ανθρώπου με τη φύση. Το όνομά μας συνδυάζει την ελληνική λέξη συμβίωση, την αρμονική συνύπαρξη μεταξύ διαφορετικών οργανισμών, καθώς και τη μέλισσα, το σημαντικότερο επικονιαστή της φύσης και πρότυπο εμπνευστή αρμονικής συμβίωσης. Σκοπός μας είναι να αναδείξουμε την αξία της διατροφής για την υγεία του ανθρώπου. Αυτό που ανέφερε πρώτα ο ιατρός Ιπποκράτης. Η τροφή μας είναι το φάρμακό μας. Παράλληλα, θέλουμε να αναδείξουμε την αξία και τη σημασία των βιολογικών και αναγεννητικών καλλιεργειών, αλλά και να προσθέσουμε μια νέα κατηγορία, τα βιολειτουργικά τρόφιμα. Τα προϊόντα μας είναι μοναδικά, καθώς προέρχονται από βιολογικές και αναγεννητικές καλλιέργειες, έχουν δραστικά ξηρά εκχυλίσματα, είναι πολύ εντοξιδωτικά και θρεπτικά, καθώς και με το ελάχιστο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Το βιολογικό τσάι του βουνού είναι γνωστό για τις αντιοξειδωτικές του ιδιότητες, την ενίσχυση της μνήμης και του ανοσοποιητικού, καθώς και είναι από τη φύση του χωρίς καφεΐνη. Το τσάι του βουνού Συμβίωσης ενισχύεται με δραστικό ξηρό εκχύλισμα, έτσι ώστε να είναι ακόμα πιο αποτελεσματικό. Τα προϊόντα μας ανήκουν στις εξής κατηγορίες. Το Trinity, συνδυασμός από 3 είδη διαφορετικού τσαγιού του βουνού που προσφέρουν τόνωση, ενίσχυση του ανοσοποιητικού και της μνήμης. Τσάι του βουνού με λεβάντα, τσάι του βουνού με μέντα, τσάι του βουνού με τζίντζερ και τσάι του βουνού με δίκταμο. Τα βιολογικά μας βότανα είναι και αυτά ενισχυμένα με δραστικά ξηρά εκχυλίσματα. Το χαμομήλι μας καταπραίνει στομαχικές δυσλειτουργίες και βοηθάει το κρυολόγημα. Το μελισσόχορτο δημιουργεί το αίσθημα εφορίας και ευεξίας. Η Λουίζα αποτοξινωτική, ενισχύοντας τη διάθεση. Και η τσουκνίδα απομακρύνοντας τοξίνες και τα περιττά υγρά από το σώμα. Τα functional τρόφιμα είναι προϊόντα εμπλουτισμένα με δραστικά ξηρά εκχυλίσματα, φαρμακευτικά φυτά, όπως για παράδειγμα ο κουρκουμάς ή το ginger, μελισσοκομικά προϊόντα όπως είναι η πρόπολη, αλλά και βιταμίνες, μέταλλα και ιχνοστοιχεία, σε συγκεκριμένη δοσολογία που προσφέρουν μοναδικές ιδιότητες για τον άνθρωπο. Στο functional μέλι, οι ευεργετικές ιδιότητες του φημισμένου ελληνικού μελιού ενισχύονται με δραστικά ξηρά εκχυλίσματα με μοναδικές ιδιότητες. Το λειτουργικό μέλι με πρόπολη βοηθάει στην τόνωση του ανοσοποιητικού. Το μέλι με κουρκουμά διαθέτει τυφλεγμονώδεις και αντιοξειδωτικές δράσεις. Και το μέλι με ginger βοηθάει στην ενέργεια και την αποτοξίνωση. Και φυσικά έχουμε την καινοτόμο σειρά των 5 φυτικών συμπληρωμάτων διατροφής. Τα συμπληρώματά μας είναι 100% φυσικά, χωρίς συνθετικά, συντηρητικά, ζάχαρη ή γλυκαντικά. Προέρχονται από συνδυασμούς τετλοδοτημένων δραστικών φυτικών ξηρών εκχυλισμάτων και βοτάνων. Είναι πολύ εύκολα στη χρήση, καθώς μπορείτε να τα προσθέσετε τη δόση σε νερό, χυμό ή γιαούρτι. Το προϊόν Relax με πασιφλόρα, παπαρούνα της Καλιφόρνια, άνθη χαμηλιού και μελισσόχορτο είναι ιδανικό για το βράδυ για έναν υγιή και ξεκούραστο ύπνο. Το προϊόν Brain με γκίνκο μπιλόμπα, ξηρό εκχύλισμα δεδρολίβανου, εκχύλισμα ginseng panax, εκχύλισμα μελισσόχορτου και μέντας είναι ιδανικό για περιόδους έντονης πνευματικής δραστηριότητας, καθώς προσφέρει ενέργεια και επιπλέον ενισχύει τη μνήμη και τη συγκέντρωση. Το προϊόν Immune με εκχύλισμα πρόπολης, εχινάκια, εκχύλισμα ginseng, καρπό σαμπούκου και άγρο τριαντάφυλλου είναι ιδανικό για περιόδους που κυκλοφορούν ιώσεις, καθώς συμβάλλει στην ενίσχυση της φυσικής άμυνας και τονώνει τον οργανισμό. Το προϊόν Energy με εκχύλισμα ginseng, σιβεανού ginseng, πιπερόριζα και εκχύλισμα πρόπολης τονώνει τον οργανισμό και βοηθάει στην ενέργεια.
Τέλος, το προϊόν Vitality με ασερόλα, μαύρο φραγκοστάφυλλο, εκχύλισμα ginseng, καρπό σαμπούκου και goji berry είναι ιδανικό για όλες τις περιόδους, καθώς αποτελεί φυσική πηγή βιταμίνης C και συμβάλλει στην καλύτερη αντίσταση του στρες και την αντιμετώπιση του άγχους. Μπορείτε να απολαμβάνετε καθημερινά προσθέτοντας ένα φακελάκι σε 200 ml ζεστό ή κρύο νερό, τσάι, χυμό, σμούθι ή σε γιαούρτι για ένα ενισχυμένο γεύμα, δημιουργώντας το δικό σας απολαυστικό Super Bowl. Στη Συμβίωση πιστεύουμε στο F-Zin. Συνδυάζουμε τη δημιουργικότητά μας μέσω της καινοτομίας με τους πόρους της φύσης, εργαζόμενοι μαζί της αντί να την εκμεταλλευόμαστε, για να δημιουργήσουμε κάτι που είναι καλό για εμάς και ταυτόχρονα καλό για τη φύση. Η συνεργασία και η αλληλεξάρτηση είναι το μέλλον. Γι' αυτό και το σύνθημά μας είναι Love yourself, love your planet.